προϊόντος υγείας πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας φροντίδας και περίθαλψης για όλη την οικογένεια παρουσίασε η Expert Ασφάλειες cover holder της Amtrust Europe στην Αίγλη Ζαπίου. Οι συνεργάτες της Expert στα πλαίσια της παρουσίασης ενημερώθηκαν και για την πορεία της εταιρείας. Η εκδήλωσή μας σημερινή αφορά και τις δυο μας εταιρείες, και την Expert Ασφάλειες και την ΕΛΠ Ασφάλειες. Στόχος είναι να έρθουμε πιο κοντά με το δίκτυο πωλήσεων των Αθηνών. Ξεκινήσαμε να το κάνουμε Νοτίου Ελλάδος, αλλά είμαστε πολλοί και δεν χωράγαμε, άρα κάναμε μόνο Αθηνών. Στόχος είναι να κάνουμε μια αναδρομή στα πεπραγμένα, να δούμε πώς πηγαίνουμε και τι μέλλον έχει η Amtrust στην Ελλάδα, της οποίας είμαστε cover holders, αλλά και στη συνέχεια να παρουσιάσουμε μια στρατηγική μας επιλογή, που είναι η προσθήκη στα προϊόντα που πουλάμε και προγραμμάτων υγείας. Θεωρούμε ότι η υγεία έχει μέλλον και αυτό είναι ένα πρώτο βήμα για μας για να μπούμε δυναμικά σε αυτόν τον κλάδο. Με ένα προϊόν το οποίο θεωρούμε πάρα πολύ ανταγωνιστικό, η σχέση ποιότητας-τιμής είναι ό,τι καλύτερο έχει να επιδείξει η ελληνική αγορά και στηρίζεται αυτό το πρόγραμμα από μια μεγάλη αναγνωρισμένη εταιρεία στην Ελλάδα, την Generali.